Καλείται στο βήμα ο κύριος Σπυρίδων Κυριάκης, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Πάω για Προεδρία του Συλλόγου. Καταρχήν θα ήθελα να καλωσορίσω τους μαθητές της ιδιαίτερης πατρίδας μου της Πρέβεζας, να τους ευχηθώ να περάσουν καλά στην Αθήνα και να πω πως είναι ιδιαίτερη τιμή να απευθύνομαι σήμερα για τον προϋπολογισμό παρουσία των συντοπιτών μου. Μιλάμε σήμερα για τον προϋπολογισμό του 2024. Επειδή όμως πριν από μένα έχουν αναφερθεί στα τεχνικά και επιμέρους ζητήματα του προϋπολογισμού περισσότεροι από 150 συνάδελφοι, θα ήθελα να ζητήσω να μου επιτρέψετε μια λίγο διαφορετική προσέγγιση στα θέματα του προϋπολογισμού. Εν έτη 2024 η χώρα μας βγαίνει πλέον, όπως όλα δείχνουν, από μια υπερδεκαετή κρίση. Ήταν τέτοιες μέρες τα Χριστούγεννα του 2006, όταν ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης ευχόταν χρόνια πολλά στον ελληνικό λαό και προειδοποιούσε πως η ελληνική οικονομία σύντομα θα κατέρεε. Δυστυχώς, η πρόβλεψή του αυτή επιβεβαιώθηκε σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Την κρίση δανεισμού διαδέχθηκε η δημοσιονομική κρίση, η οποία μετατράπηκε σε οικονομική κρίση, η οποία οδήγησε σε μια άνευ προηγουμένου κοινωνική κρίση, η οποία επιδεινώθηκε από τα λάθη της προηγούμενης κυβέρνησης, και σαν να μην έφτανε όλο αυτό, ακολούθησε η παγκόσμια υγειονομική κρίση και οικονομική κρίση του κορονοϊού, και ως κερασάκι στην τούρτα ήρθε η παγκόσμια κρίση του πληθωρισμού, η οποία επιδεινώθηκε λόγω της κατάστασης στην Ουκρανία. Κι όμως η χώρα παρέμεινε όρθια. Η χώρα κρατήθηκε ψηλά, και όχι μόνο κρατήθηκε, αλλά τα τελευταία 4 χρόνια ανέπτυξε έναν ιδιαίτερα γρήγορο βηματισμό, με ρυθμούς ανάπτυξης που ξεπερνούν κάθε προηγούμενο και που και για φέτος θα φτάσουν το 2,9% του ΑΕΠ, το οποίο ΑΕΠ από την πλευρά του θα φτάσει στα υψηλότερα των τελευταίων ετών, καθιστώντας το 2024 την πλουσιότερη χρονιά που έχει δει ποτέ το ελληνικό κράτος. Και αν κανείς αναρωτηθεί πώς ακριβώς έγιναν όλα αυτά σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, πώς ακριβώς συντελέστηκε αυτό το οικονομικό θαύμα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, η απάντηση στην ερώτηση δεν είναι πώς, αλλά ποιος, και έχει ονοματεπώνυμο: Κυριάκος Μητσοτάκης. Θα μου πείτε, λυθήκαν όλα τα προβλήματα της χώρας εν έτη 2024? Όχι βέβαια. Αν προσωπικά είχα να διαλέξω 2 σημαντικά ζητήματα που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε, αυτά είναι τα εξής 2. Το πρώτο είναι το δημογραφικό, το οποίο ως μια φλεγής βόμβα καίει και είναι έτοιμη να εκραγεί στα θεμέλια της πατρίδας μας και του έθνους μας. Το δεύτερο ζήτημα είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν αναφερόμαστε συχνά και που επί σειρά ετών υπήρχε υποβόσκον στην ελληνική κοινωνία, το οποίο όμως κορυφώθηκε και πήρε διαστάσεις γάγκρενας τα τελευταία χρόνια. Και αναφέρομαι στην παντελή έλλειψη σεβασμού από μια σημαντική μερίδα Ελλήνων πολιτών. Βλέπετε, υπάρχουν αρκετοί Έλληνες πολίτες οι οποίοι δεν σέβονται το κράτος και τους θεσμούς, δεν σέβονται τους νόμους, δεν σέβονται τους συμπολίτες τους, δεν σέβονται το φυσικό περιβάλλον, δεν σέβονται το αστικό περιβάλλον, δεν σέβονται τους ανθρώπους με αδυναμίες, δεν σέβονται τις αδυναμίες και τις ιδιαιτερότητες αυτές καθ' αυτές. Και αυτή την έκφανση έλλειψη σεβασμού τις βλέπουμε καθημερινά με ανθρώπους οι οποίοι περνάνε το κόκκινο είτε οδηγούν στη Λέα, με τα φαινόμενα οπαδικής βίας, όπου ένας νέος άνθρωπος αποφασίσει να πετάξει ευθεία μια φωτοβολίδα ενάντια σε έναν συνάνθρωπό του, αλλά και από τα μικρά πράγματα, από τα μέσα μαζικής μεταφοράς, όπου πλέον κανένας δεν σηκώνεται για να παραχωρήσει τη θέση του σε έναν ηλικιωμένο ή μια έγκυο γυναίκα. Αν λοιπόν είχαμε να λύσουμε 2 θέματα, για μένα θα ήταν αυτά. Το πρώτο είναι σχετικά εύκολο. Αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε ως κράτος είναι να διαμορφώσουμε εκείνες τις συνθήκες, τις οικονομικές εκείνες συνθήκες που απαιτούνται, έτσι ώστε οι νέοι άνθρωποι να μπορούν απρόσκοπτα να κάνουν οικογένεια, χωρίς να σκέφτονται και να επιβαρύνονται από το οικονομικό κόστος. Μια σειρά από πολιτικές οι οποίες απεικονίζονται στον προϋπολογισμό, όπως η μείωση της ανεργίας σε μονοψήφια επίπεδα για πρώτη φορά, όπως η αύξηση
των μισθών και των συντάξεων για πρώτη φορά ύστερα από πάνω από 10 χρόνια, όπως η μείωση του ιδιωτικού χρέους σε ποσοστό του ΑΕΠ, αλλά και η μείωση των δανείων που δεν εξυπηρετούνται, δημιουργούν ένα ασφαλές περιβάλλον έτσι ώστε ο κάθε Έλληνας ή κάθε Ελληνίδα να μπορεί να δημιουργήσει οικογένεια και να κάνει παιδιά. Η απάντηση στο δεύτερο ζήτημα, αυτό της έλλειψης σεβασμού, είναι λίγο πιο περίπλοκη. Αρχικά, οφείλουμε να την αναζητήσουμε στην παιδεία, γιατί όλα ξεκινούν και καταλήγουν στην παιδεία ως φαύλος κύκλος. Και όταν αναφέρομαι στην παιδεία, δεν αναφέρομαι στη στήρα γνώση και στην απόκτηση ενός πτυχίου. Αναφέρομαι στο σύνολο της προσπάθειας που πρέπει να κάνει η πολιτεία αλλά και η οικογένεια για να μορφώσει και να επιμορφώσει τον κάθε νέο, μαζί με μια σειρά από πολιτιστικά και κοινωνικά ερεθίσματα, έτσι ώστε να διαμορφώσει το ήθος του και τη συμπεριφορά του. Θα μου πείτε, αυτό είναι εύκολο να γίνει? Όχι, δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό ο φετινός προϋπολογισμός είναι αυξημένος στον τομέα της παιδείας κατά 250 εκατομμύρια. Και είναι αυτό ένα πρώτο βήμα που δείχνει ότι η κυβέρνηση νοιάζεται για την παιδεία, επενδύει στην παιδεία. Συνολικά το ποσό που θα επενδυθεί φέτος θα είναι 6,5 δις ευρώ. Και όποιος θεωρεί ότι το ποσό αυτό είναι μεγάλο, αρκεί να του πούμε ότι στη χώρα μας έχουμε πληρώσει πολύ περισσότερο την άγνοια από ότι έχουμε επενδύσει στη γνώση. Ταυτόχρονα δεν μπορεί να υπάρχει σεβασμός αν δεν υπάρχει αλληλοσεβασμός. Και υπάρχει μια σειρά από θέματα όπου το κράτος δεν σέβεται τον πολίτη. Ο ψηφιακός μεταξηματισμός που συντελέστηκε την προηγούμενη τετραετία είναι ένα πρώτο βήμα όπου το κράτος δείχνει πως σέβεται τον Έλληνα πολίτη. Υπάρχουν όμως σημαντικά ζητήματα, κυρίως στον τομέα της υγείας, όπου ένας άνθρωπος που χρειάζεται εγχείρηση κλείνει την εγχείρηση αυτή αρκετό καιρό μετά. Γι' αυτό το λόγο ο τομέας της υγείας είναι ενισχυμένος κατά 500 εκατομμύρια για να μπορέσουμε να στελεχώσουμε τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας με γιατρούς, να μπορούν οι άνθρωποι να κάνουν πιο γρήγορα τα χειρουργεία τους, πιο γρήγορα τις εξετάσεις τους και να έχουν καλύτερες συνθήκες νοσολογίας. Και βέβαια δεν εννοείται η έννοια του σεβασμού αν δεν σεβόμαστε τους πιο αδύναμους συμπολίτες μας. Γι' αυτό το λόγο τα προνοιακά επιδόματα είναι αυξημένα και στον προϋπολογισμό αυτό. Συνοψίζοντας, οι βασικές κατευθύνσεις του φετινού προϋπολογισμού έχουν να κάνουν με την ενίσχυση των εισοδημάτων, την ενίσχυση του τομέα της παιδείας, την ενίσχυση του τομέα της υγείας, την ενίσχυση των κοινωνικών επιδομάτων. Και ακούω όλες αυτές τις μέρες τις αιτιάσεις από τους συναδέλφους της αντιπολίτευσης, κυρίως από το ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι λένε ότι αυτός ο προϋπολογισμός δεν ανταποκρίνεται στην κοινωνία. Και έχω να σας πω το εξής. Η ειδοποιώς διαφορά μας είναι ότι εμείς αυτό που κάνουμε είναι να διοχετεύουμε τον πλούτο προς όφελος της ελληνικής κοινωνίας και των Ελλήνων πολιτών. Αυτό που κάνατε εσείς είναι να μοιράζετε τη φτώχεια προς όφελος των κομματικών σας τελεχών. Όσο για εσάς το ΠΑΣΟΚ, επί σειρά ετών μοιράζατε χρήματα τα οποία δεν υπάρχουν, φανταστικά χρήματα, και στέλνατε το λογαριασμό στις επόμενες γενιές. Εμείς λοιπόν δεν μπορούμε να αφήσουμε να συνεχίζει αυτό το πράγμα. Έχουμε ένα προϋπολογισμό ο οποίος ανταποκρίνεται στις ανάγκες του σήμερα και δημιουργεί την Ελλάδα του μέλλοντος. Μια καλύτερη Ελλάδα για όλες τις επόμενες γενιές και κυρίως με σεβασμό. Με σεβασμό στο κάθε ευρώ του κάθε Έλληνα και της κάθε Ελληνίδας. Κλείνω με την ευχή και την προσδοκία ένα κομμάτι αυτού του προϋπολογισμού να έρθει και στην ιδιαίτερη πατρίδα μου στην Πρέβεζα, η οποία επί σειρά ετών η αλήθεια είναι πως χρειάζεται περισσότερα πράγματα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κυριάκη.